Είμαστε έξω από την Κάσα Πουέμπλο, ένα διάσημο μουσείο το οποίο λειτουργεί και ως ξενοδοχείο. Βρίσκεται 13 χιλιόμετρα μακριά από την Πούντα ντε Λέστε και έχει μια αρχιτεκτονική που θυμίζει Κυκλάδες. Αποτέλεσε την προσωπική κατοικία και το εργαστήριο του καλλιτέχνη Κάρλος Πάες Βιλαρό, ο οποίος ξεκίνησε να κατασκευάζει την Κάσα Πουέμπλο το 1958 και η κατασκευή διήρκησε μερικές δεκαετίες. Πάμε να μπούμε. Πριν μπούμε, βλέπουμε τον καλλιτέχνη με τα πινέλα του και την γάτα του. Αγοράσαμε τα εισιτήρια για να μπούμε στο μουσείο, το οποίο είναι και γκαλερί. Πόσο κόστησε? Περίπου 11 ευρώ το άτομο και αισθανόμαστε ήδη ότι όντως βρισκόμαστε σε ένα μέρος λίγο μεσογειακό. Είδαμε ότι υπάρχουν κάποιες αγγελικές, τα φυτά η αγγελική και κάποια άλλα φυτά εδώ τριγύρω με αυτή την κλασική λευκή βαφή που έχουμε και εμείς φυσικά στην Ελλάδα. Κλασικά εδώ βλέπουμε και ψάρια για διακόσμηση. Όντως λοιπόν αισθανόμαστε ότι υπάρχει κάτι μεσογειακό εδώ. Το Μουσείο Κάσα Πουέμπλο εκθέτει, διατηρεί και προωθεί το έργο του δημιουργού του, Κάρλος Πάες Βιλαρό. Το μουσείο διαθέτει επίσης κινηματογραφική αίθουσα, όπου προβάλλεται το ντοκιμαντέρ «Τέχνη και περιπέτεια», το οποίο αναφέρεται στη ζωή και το έργο του καλλιτέχνη. Πρώτα παρακολουθήσαμε ένα βιντεάκι και τώρα μόλις βγήκαμε στο μπαλκόνι. Είναι το εστιατόριο του μουσείου και έχει καταπληκτική ιδέα. Καθίσαμε να φάμε εδώ στο μπαλκονάκι και ήρθε το φαγητό μας. Εγώ έχω ένα σάντουιτς με ψωμί από κοινόα. Μέσα έχει μελιτζάνα, σαλάτα, χούμους, δεν ξέρω τι άλλο. Και του Κωνσταντίνου φαίνεται μεγάλο, μιλανέσα με σαλάτα. Μιλανέσα δηλαδή έχουμε σνίτσελ κοτόπουλο με σαλατούλα. Καλή μας όρεξη. Θα πούμε ότι οι τιμές είναι λίγο τσιμπημένες στο συγκεκριμένο μαγαζί. Πόσο κόστησαν αυτό που πήραμε? Το δικό μου πιάτο κοστίζει 16 ευρώ, της νίκης 13 και κάτι και η μπύρα κοστίζει 7 και 60. Γεια μας! Γεια μας! Ωραία, χειροποίητη είναι. Πάμε να φάμε. Κατά τη διαδρομή, οι επισκέπτες μπορούν να έχουν πρόσβαση στις βεράντες, οι οποίες προσφέρουν προνομιακή θέα στο τοπίο και να παρακολουθήσουν την περίφημη τελετή του ήλιου που αποτελεί το αποκορύφωμα κατά τη δύση της ημέρας. Στις αίθουσές του μπορείτε να θαυμάσετε πίνακες ζωγραφικής, κεραμικά και γλυπτά που δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια των 64 ετών ακούραστης δουλειάς του. Το μουσείο είναι ανοιχτό κάθε μέρα του χρόνου. Επισκέπτες από όλο τον κόσμο έρχονται να θαυμάσουν αυτό το σπουδαίο έργο, στο οποίο διατηρείται η δημιουργική ενέργεια του καλλιτέχνη. Ο Κάρλος Πάες Βιλαρό γεννήθηκε στο Μοντεβιδέο την 1η Νοεμβρίου 1923. Οι εκθέσεις και οι τοιχογραφίες του, που δημιουργήθηκαν σε όλο τον κόσμο, καθώς και οι πολλαπλές διακρίσεις που έλαβε, του χάρισαν διεθνή φήμη. Πώς σου φαίνεται? Υπέροχη η γκαλερί. Να πούμε ότι εκτός από τα έργα τέχνης υπάρχουν πολλά προϊόντα που μπορούμε να αγοράσουμε. Εδώ βλέπουμε ας πούμε ότι αυτά τα προϊόντα μπροστά μας κοστίζουν $20. Στο δεξί μας χέρι έχουμε κάποια μπολ και μικρά πιατάκια που κοστίζουν $30, ενώ το μεγάλο πιάτο κοστίζει $60. Εδώ βλέπουμε πίνακες που πουλούνται σε τιμές όπως $30, $80, $250. Ανάλογα με το μέγεθος φυσικά, ναι, εδώ έχουμε έναν πολύ όμορφο και μεγάλο πίνακα στα $250. Το πιο γνωστό έργο του είναι η Κάσα Πουέμπλο, το κατοικήσιμο γλυπτό και ατελιέ του, χτισμένο στους βραχώδεις γκρεμούς της Πούντα Μπαγένα στην Ουρουάη. Εδώ έχουμε και μια αναφορά στην πτήση 571, η οποία συνετρίβει το 1972 στην οροσειρά των Άνδεων, στην οποία βρισκόταν και ο γιος του Κάρλος Πάες Βιλαρό, ο οποίος τελικά ήταν ένας από τους επιζώντες. Πολυταξιδεμένος, εξερευνητής και ακούραστος ερευνητής, η ζωγραφική του αναδύθηκε από ένα ατελείωτο ταξίδι κατά το οποίο συναντήθηκε με προσωπικότητες όπως ο Πικάσο, ο Νταλί, ο Ντεκίρικο, ο Κάλντερ, ο Γουόρχολ και ο Δόκτωρ Άλμπερτ Σβάιτσερ στο λεπροκομείο του Λαμπαρένε. Εκτός από το Κάσα Πουέμπλο, δημιούργησε τα ατελιέ του στην Ταϊτή, στο Παρίσι, στη Νέα Υόρκη, στο Σάο Πάολο και στο Μπουένος Άιρες. Ο Ουρουγουανός δάσκαλος ζωγράφιζε μέχρι την τελευταία ημέρα της ζωής του. Απεβίωσε στο Κάσα Πουέμπλο στις 24 Φεβρουαρίου του 2014. Ένα από τα θέματα με τα οποία ασχολήθηκε ο Κάρλος Πάες Βιλαρό είναι η αφρικανική κουλτούρα, όπως τη γνώρισε στους δρόμους του Μοντεβιδέου. Και εδώ έχουμε ένα έργο τέχνης που αναπαριστά το καντόμπε, τον παραδοσιακό αυτόν χορό που ήρθε με την αφρικανική κουλτούρα και στην Ουρουγουάη. Εδώ βλέπουμε ένα έργο που ονομάζεται Quattro Gatos, δηλαδή οι 4 γάτες. Και στην είσοδο μας ενημέρωσαν ότι παλαιότερα κατοικούσαν εδώ και οι γάτες του Κάρλος Πάες Βιλαρό. Ακόμη και μετά το θάνατό του, οι άνθρωποι μπορούσαν να τις συναντήσουν εδώ και κυκλοφορούσαν αμέριμνες μέσα στην γκαλερία. Από ό,τι φαίνεται, αν και πλέον νομίζω έχουν περάσει πολλά χρόνια και δυστυχώς έχουν αποβιώσει και οι γάτες.
Thank you.